Κύριε Πουλάκη, για να σας ακούσουμε. Κοιτάξτε, ξεκινάω από εσάς και πάμε στους υπόλοιπους. Κάνατε και διαβάσατε και από αυτόν τον ένα μήνυμα από τα πολλά, από το Καματέρο, από τα πολλά ο που επιβεβαιώνουν αυτά που λέει ο Δημήτρης. μας έβαλε, αν θέλετε, το τι πραγματικά περνάει η ελληνική κοινωνία. Λοιπόν, στα 4 χρόνια που έχουμε το μνημόνιο, η ελληνική κοινωνία έχει περάσει τα πάντινα. Διότι 500.000 άνεργοι γίνανε 1,5 εκατομμύριο, διότι χάθηκε το 25% του ΑΕΠ, διότι χάθηκε το 50% του εισοδήματος, γιατί κλείσαν 300.000 μικρομεσαίες επιχειρήσεις. Γιατί θα μπορούσα να φάω αυτά τα 2-3 λεπτά το να λέω νούμερα τα οποία δείχνουν το πώς πέρασε αυτή η μνημονιακή πολιτική. Τι λέει λοιπόν ο ΣΥΡΙΖΑ? Και επειδή είπατε και για τη δήλωση του κύριου Μιλιού, θέλω να σας πω ότι η δήλωση του κύριου Μιλιού έχει ακουστεί και απορώ από το πρόγραμμα του ΣΥΡΙΖΑ στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Το ότι είναι μια σύγχρονη ευρωπαϊκή δύναμη της αριστεράς, ευρωπαϊκή ο ΣΥΡΙΖΑ, δεν χρειάζεται να το πει ο κύριος Μιλιός. Το λέει από το καταστατικό του, το λέει από το πρόγραμμά του, το επιβεβαιώνουμε συνεχώς. Τι θα κάνουμε? Εμείς λοιπόν είπαμε ότι σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές, εδώ που έχει φτάσει, που έχει γίνει μια μεγάλη ανθρωπιστική κρίση, που η χώρα μας έγινε, αν θέλετε, το πειραματόζωο της Ευρώπης, μιας νεοφιλελεύθερης πολιτικής, λέμε λοιπόν ότι πρώτα απ' όλα πρέπει να αντιμετωπίσουμε στο μέτρο των δυνατοτήτων μας, και είπαμε συγκεκριμένα νούμερα, συγκεκριμένα στοιχεία, συγκεκριμένο κοστολόγηση για το πώς θα αντιμετωπίσουμε την ανθρωπιστική κρίση. Από εκεί και πέρα είπαμε ότι αυτό που χρειάζεται είναι το να μπορέσει να γίνει μια επανεκκίνηση της οικονομίας, και καταθέσαμε συγκεκριμένα μέτρα, τα οποία επειδή δεν είμαστε από τις αξιωματικές αντιπολιτεύσεις όπου τάζουμε πράγματα για να δούμε αν θα τα πραγματοποιήσουμε ως κυβέρνηση, καταθέσαμε νομοσχέδια, προτάσεις νόμου τώρα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, αυτά τα οποία σκεφτόμαστε ως κυβέρνηση και που είπαμε στη Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης ότι θα κάνουμε. Τρίτον, είπαμε ότι πρέπει να δούμε την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας και για το θέμα το μεγάλο της διαπραγμάτευσης. Εμείς είπαμε ότι για μας τα μνημόνια είναι τέλος. Αυτό το οποίο χρειάζεται μία επαναδιαπραγμάτευση. Επαναδιαπραγμάτευση με τους θεσμούς της Ευρώπης και όχι με τους τροϊκανούς υπαλλήλους. Μία επαναδιαπραγμάτευση η οποία θα αναποδογυρίσει, αν θέλετε, τα θέματα. Δηλαδή θα βάλουμε στο τραπέζι αυτό που δεν βάζει η κυβέρνηση συνεχώς. Το χρέος. Είναι το χρέος βιώσιμο ή δεν είναι? Και σε αυτό υπάρχουν, αν θέλετε, πάρα πολλοί από το εξωτερικό διεθνείς οικονομικοί παράγοντες, αξιωματούχοι, οι οποίοι ταυτίζονται με την άποψη του ΣΥΡΙΖΑ ότι δεν είναι βιώσιμο. Και από τη στιγμή που δεν είναι βιώσιμο, θα αρχίζουμε να συζητάμε για το πώς θα γίνει το κούρεμα, για το πώς θα αποδοθεί το εναπομείναν, αυτά που λέμε ρήτρα ανάπτυξη. Είναι ολοκληρωμένη η πρόταση του ΣΥΡΙΖΑ, έχει επικοινωνήσει. Κύριε Πουλάκη, θα έχουμε χρόνο να τα ξαναπούμε. Και γι' αυτό, αν θέλετε, βρίσκει την ανταπόκριση που βρίσκει στον ελληνικό λαό.